ages. I wake up and don't hate it. I guess I've found some peace. Through the day to the evening, without shouting and screaming, something new to me. Alone without being lonely, getting back to the old me. It's kinda nice to feel free. I thought this was over, thought I could control it. But if I speak the truth, I ain't over you. I was feeling sober until you came up now. I don't know what to do, I ain't over you. Όσες φορές και να έρθεις στην Αρκαδία, πάντα θα βρεις καινούρια μέρη για να τα ανακαλύψεις. Να γνωρίσεις την ιστορία τους και να δεις τα όμορφα ιστορικά του σημεία. Έτσι λοιπόν ξεκινάμε ένα νέο επεισόδιο από εδώ, από την Αρκαδία. Και πιο συγκεκριμένα από το Λεοντάρι. Φίλες και φίλοι, καλή σας απόλαυση. Το Λεοντάρι πήρε το όνομά του πιθανότατα από κάποιον που λεγόταν Λεοντάρης ή Λεοντάριος και είχε μετικήσει εδώ στην εποχή του Κομνηνού. Χάρη στο κάστρο του εξελίχθηκε σε μεγάλο εμπορικό και διοικητικό κέντρο της περιοχής και τη μεγάλη του ανάπτυξη την πήρε μετά την καταστροφή της Βελιγοστής το 1300. Παρέμεινε στα χέρια των Βυζαντινών μέχρι το 1391, όπου και το κατέλαβαν οι Οθωμανοί. Όμως πολύ σύντομα ξαναγύρισε στο δεσποτάτο του Μιστρά μέχρι το 1460. Επί τουρκοκρατίας, το Λεοντάρι συνέχιζε να ακμάζει. Ορίστηκε έδρα επαρχίας, ενώ η φρουρά του κάστρου αμείβονταν από το Σουλτάνο, δείχνοντας τη σημασία του κάστρου. Κατά τη διάρκεια της Επανάστασης του 1821 ήταν συχνά ορμητήριο των οπλαρχηγών. Οι Τούρκοι κάτοικοι εκδιώχθηκαν. Ο Τούρκος διοικητής δολοφονήθηκε και τα τζαμιά του χωριού κάηκαν. Ακριβώς πάνω στην πλατεία στο Λεοντάρι βρίσκεται ο ναός των Αγίων Αποστόλων και πρέπει να έχει χτιστεί το δεύτερο τέταρτο του 15ου αιώνα. Και ως πιθανός χορηγός αυτής της εκκλησίας φαίνεται ο Θεόδωρος ο Παλαιολόγος ο δεύτερος, ο οποίος είχε κατακτήσει το Λεοντάρι. Ο ναός των Αγίων Αποστόλων εντάσσεται στην ολιγομελή ομάδα μνημείων που ακολουθούν το μεικτό αρχιτεκτονικό τύπο της παλαιολόγιας ναοδομίας του Μιστρά. Είναι από τα σημαντικότερα μνημεία ιστεροβυζαντινής αρχιτεκτονικής που βρίσκεται εκτός της Βυζαντινής πολιτείας του Μιστρά. Ακριβώς σε αυτό το σημείο βλέπουμε τα απομεινάρια ενός μιναρέ. Γιατί αυτή η εκκλησία στην Οθωμανική εποχή είχε μετατραπεί σε τζαμί. Το κάστρο χτίστηκε στη θέση των αρχαίων Λεύκτρων και οφείλει την ονομασία του σε κάποιο γόνο βυζαντινής οικογένειας με το επίθετο Λεοντάριος ή Λεοντάρης. Για την προστασία της Βελιγοστής και του περάσματος από Λακωνία προς Αρκαδία, οι Φράγκοι έκτισαν αυτό το κάστρο.
Η παράδοση λέει πως οφείλει την ονομασία του στο σχήμα του, κοιτάζοντάς το από τη γειτονική Παλουκοράχη. Θυμίζει καθισμένο λιοντάρι. Επίσης λέγονταν και κάστρο του Λέοντος. Μετά τον οικισμό Καλύβια, έρχεσαι εδώ και συναντάς το γεφύρι του ποταμού Καρνίωνος ή της Ξερίλα. Και βλέπεις πίσω μου αυτά τα τρία μεγάλα τόξα από άσπρη πελεκητή πέτρα που σχηματίζουν αυτό το γεφύρι. Αυτό το γεφύρι χτίστηκε περίπου στο 1890. Αυτό που βλέπω τώρα εδώ και αυτό που ζω δεν έχει προηγούμενο. Ίσως ένας από τους πιο προσεγμένους σιδηροδρομικούς σταθμούς που είχε η Πελοπόννησος. Εδώ αυτός ο σταθμός φτιάχτηκε μεταξύ 1899 με 1901 από πελεκητή πέτρα και τον έφτιαξαν Ιταλοί και Μαυροβούνιοι τεχνίτες. Δεν υπήρχε περίπτωση μετά από το Λεοντάρι να μην ερχόμασταν να δούμε τη μοναδική εκκλησία που έχει μπει στα ρεκόρ Guinness. Και πού είναι αυτή? Στο χωριό Βάστα. Είμαστε σε 860 μέτρα υψόμετρο και όπως το λένε οι ντόπιοι είναι το Βάστα. Και έτσι ακριβώς το ονομάζει και ο διάσημος τραγουδιστής Βασίλης Παπακοσταντίνου, ο οποίος κατάγεται από αυτό το χωριό. Πρώτη φορά αυτό το χωριό εμφανίζεται στις απογραφές που έκαναν οι Βενετοί στην Πελοπόννησο το 1700 και αναφέρεται ως Μπάστα, προερχόμενο από τη γαλλική λέξη «μπαστιόν». Στα χρόνια της Ελληνικής Επανάστασης, οι κάτοικοι του ήταν γνωστοί ως Μπαστέοι και φημίζονταν για την ανδρεία τους, αφού είχαν ήδη ξεσηκωθεί 2 φορές κατά τον Τούρκων έως τότε, με αποτέλεσμα τη συχνή πυρπόληση των σπιτιών τους. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να πάμε να δούμε την Αγία Θεοδόρα, την εκκλησία που μπήκε στα ρεκόρ Guinness.
Είδατε τι ακριβώς σας είπα. Ότι δεν υπάρχει περίπτωση να χάσουμε το εκκλησάκι της Αγίας Θεοδόρας. Κοιτάξτε, ένα θαυμαστό ναΐδριο, όπως ακριβώς το αναφέρει το βιβλίο των ρεκόρ Guinness. Γιατί όμως? Γιατί εκτός από πέτρινο μικρό εκκλησάκι, πάνω από τη στέγη του βγαίνουν 17 βελανιδιές. Και το αξιοπερίεργο είναι ότι δεν φαίνονται οι ρίζες τους πουθενά. Μία από τις πολλές ιστορίες που αφορούν την ονομασία αυτού του ναού είναι και η εξής. Η Θεοδόρα ήταν κόρη μιας πολύ φτωχής και θρήσκας οικογένειας, οπότε στα χρόνια τότε όπου το χωριό έπρεπε να δίνει λεφτά στους Βενετούς για να αναπτύξουν το αμυντικό του σύστημα, ο πατέρας Θεοδόρας ήταν πολύ άρρωστος, έτσι εκείνη στα 17 της χρόνια αναγκάστηκε να υποδηθεί τον άντρα και να καταταγεί στο στρατό. Προκάλεσε όμως τον έρωτα μιας άλλης κοπέλας, η οποία όμως αποφάσισε να την εκδικηθεί λόγω των πολλών αρνήσεων που είχε εισπράξει. Έτσι την συκοφάντησε ότι τάχα την ατίμωσε. Η απόφαση ήταν να καταδικαστεί σε θάνατο και η εκτέλεσή της έγινε ακριβώς εδώ, σε αυτό το σημείο. Ξεψυχώντας, παρακάλεσε το Θεό τα χρόνια της να γίνουν δέντρα και το αίμα της νερό που θα τα ποτίζει. Η παράδοση το αναφέρει ως θεϊκό θαύμα. Τα 17 δέντρα, όσα τα χρόνια της Θεοδόρας, και τα νερά που αναβλύζουν από το έδαφος και ενώνονται με τον ποταμό Χάρανδρο, το αίμα της. Με ειδικά μηχανήματα από το Πανεπιστήμιο Πατρών είδαν πως οι ρίζες ακολουθούν τα διάκια που υπάρχουν εδώ στους πλευρικούς τοίχους και καταλήγουν στο έδαφος. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να κρατάνε όρθιο το εκκλησάκι. Όμως υπάρχει ένα άλλο πρόβλημα. Συνέχεια ο τοίχος βγαίνει όλο και προς τα έξω, οπότε χρειάζεται συχνή συντήρηση. Οι επιστημονικές έρευνες λένε πως είναι χτισμένο σε σημείο με αρκετό χώμα, που στην αρχή φύτρωσε ένα πουρνάρι από τους σπόρους του, φύτρωσαν κι άλλα και ύστερα φύτρωσαν και οι 17 βελανιδιές, που δίνουν αυτό το υπέροχο θέαμα. Το Λεοντάρι και το Βάστα είναι ένας προορισμός μόλις 2,5 ώρες από την Αθήνα. Με το που φτάσαμε, το αίσθημα της χαλάρωσης σε κυριεύει. Γέμισαν τα μάτια μας από φύση και η σκέψη μας βυθίστηκε στην ιστορία αυτών των χωριών της Αρκαδίας. Όταν όμως συναντήσαμε την Αγία Θεοδόρα με τις 17 βελανιδιές στη σκεπή της, τότε είπαμε, ναι, αυτή είναι η Ελλάδα μας. Αυτή η εμπειρία που ζήσαμε στο Λεοντάρι και στο Βάστα ήταν κάτι που δεν το περιμέναμε. Πραγματικά απολαύσαμε τις ομορφιές αυτών των δύο χωριών και βέβαια καταλήξαμε εδώ, στην Αγία Θεοδόρα, που όπως είδατε μιλάμε για ένα θαυμαστό ναΐδριο. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube και μέχρι το επόμενο γυρίζοντας να είστε γεροί και αισιόδοξοι.